Καλησπέρα σε όλους. Άλλο ένα βίντεο μετά από καιρό. Έχουν αλλάξει τα σχέδια. Βλέπετε μέσα τι έχουμε. Όσοι παρακολουθούν τα social media, Instagram και τέτοια, ίσως να έχουν δει κάποια πράγματα. Όπως σας υποσχέθηκα, έρχονται όμορφα πράγματα για το 2023. Ξεκινάμε σιγά σιγά. Τετάρτη σήμερα. Ο καιρός, αν και φαίνεται καλός, έχει αρκετό κρύο. Οπότε πάμε να δούμε τι έχουμε ετοιμάσει. Καινούργιο εργαλείο Παυλάρας. Προετοιμασίες για να πάμε για δεύτερη προπόνηση με το συγκεκριμένο αυτοκίνητο στο νέο Ρήσιο. Να πάμε να το δοκιμάσουμε. Είχε μια πρώτη επαφή ο Παύλος με τα αμάξι στην πίστα στο Λαγκαδά που πηγαίνουμε. Τον άρεσε, το πάει τάπα. Σήμερα θα πάμε στο Ρήσιο, όπου η πίστα είναι λίγο μεγαλύτερη, να κάνουμε έναν έλεγχο το αυτοκίνητο, να μπορέσει να το ξεδιπλώσει καλύτερα και ο Παύλος να μας πει τη γνώμη του. Και νομίζω πως το αμάξι δεν χρειάζεται να πούμε πολλά πράγματα. Φαίνεται. Το οποίο αυτοκίνητο το έχει περάσει πρώτα από έλεγχο από Nick's Garage. Το έχει ελέγξει ο Νίκης. Μας είπε ότι το αυτοκίνητο είναι από τα κορυφαία. Ανεβαίνουμε αρκετά σκαλοπάτια επάνω σε επίπεδο. Αλλά νομίζω το συγκεκριμένο εργαλείο το βλέπεις και παθαίνεις πλάκα. Το Toyota GT86, κινητήρας V8 Dodge, τέρας. Εγώ προσωπικά πρώτη φορά βλέπω τέτοιο πράγμα από κοντά. Θέλει αρκετό ψάξιμο. Ο Νίκης είναι δίπλα μας. Τα παίζει στα δάχτυλα αυτά. Χρειάζεται ένας ιδιαίτερος χειρισμός για αυτό το αμάξι. Μόνο για να πάρει μπροστά χρειάζεται αρκετή διαδικασία. Και ποια είναι η έκπληξη? Δεν είναι ένας απλός V8 κινητήρας από Dodge. Ο κινητήρας είναι καρμπιλατέρ και αποδίδει 800 άλογα με απλή βενζίνη πρατηρίου, κατοστάρα. Αλλά εμείς για safety ανακατεύουμε μέσα και ένα mixtape με λίγη αγωνιστική για να μην έχουμε προβλήματα. Αρκετή βελτίωση πάνω στον κινητήρα. Θα τον δούμε στο Ρήσιο πως θα τον τριφτάρει ο Παύλος. Και σιγά σιγά θα πούμε και κάποια πράγματα για το αμάξι. Αλλά εφόσον έχει περάσει τον έλεγχο του Νίκη και είπε ότι τα αμάξι είναι ok, πάμε με κλειστά μάτια. Έχει προοπτική τα αμάξι, θέλει λίγες βελτιώσεις, αλλά για αρχή μπορούμε να το πάμε στην πίστα, να τριφτάρουμε, να κάψουμε κάνα λάστιχο. Εδώ! Δεν ακούει κιόλας ρε. Φεύγουμε Ρήσιο. Μόλις φτάσαμε, αρκετό κρύο. Θα αφήνουμε λίγο να ζεσταθεί, να είναι έτοιμο μόλις έρθει ο Παυλάρας. Να μπούμε μέσα να δούμε τι κάνει. Άντε ρε, πού είσαι τόση ώρα, έτοιμος? Έτοιμος, πανέτοιμος. Έτοιμος για να το φάω. Δεν μπορείς να το οδηγήσεις, εγώ λέω. Τι λέτε? Τι λέτε? Μπορείς? Φυσικά. Άντε σε εδώ. Πάμε. Πάνω στην εξέδρα, μήπως και τραβάει καλύτερα. Αλλά δυστυχώς το βράδυ είμαστε λίγο δύσκολα.
είναι το πράγμα, ρε? Το πάω λίγο φυλαγμένα. Το πας φυλαγμένα? Ναι, λίγο μετά θα. Πες την αλήθεια τώρα. Πήγε ποτέ τον Γκάζι τέρμα? Όχι, δεν το πήγα. 5.000 στροφές, 5.000 στροφές max. Καλό. Καλό. Το αρκουδάκι το άναψες? Όχι. Όχι. Θα χαλάσει, ακούει τον ήχο και δεν μπορεί να το κάνει. Απομίμηση. Πάει άλλο ένα ζευγάρι. Νομίζω επειδή δεν κρατιέμαι ήρθε η ώρα να μπω κι εγώ λίγο μέσα. Θα μπω μέσα, Με βάλεις βόλτα? Να οδηγάς, ξέρεις? Περίπου.